Δείτε. Την έχει ξεσκίσει το πάτο. Μαλάκα. Πού είναι? Α, θα αρχίσεις. Έχεις. Α. Κοντά από κοντά. Του έπεσε. Μην ακούγεται. Ας κάτσει και δεν σε βλέπει. Είσαι μαλάκας. Τι κάνεις εδώ μέσα ρε. Σταμάτα ρε, όχι, μην το πας από πίσω. Μην κουνιέσαι ρε μαλάκα. Δεν καταλαβαίνω. Τύχω, μη σε πετύχω που λες. Πάρ' το χέρι ρε μαλάκα. Δε. Άι, πάμε, άσου. Άσου τη λέω τώρα, ψεγάκι θα κάνω.